Το πώς γίνονται οι συστημικές δημοσκοπήσεις που δείχνουν ότι η Νέα Δημοκρατία είναι με διαφορά το πρώτο κόμμα, μας έδειξε ο Α στο κεντρικό δελτίο ειδησιών του. Την ώρα που η κοινωνία βράζει με το κυβερνητικό μπάχαλο στην κακοκαιρία ελπίδα, εμφάνισαν μια δημοσκόπηση από την άγνωστη εταιρεία Abacus Research, η οποία έγινε σε μόλις 300 νοικοκυριά. Πρόκειται για μια δημοσκόπηση που εκτός των άλλων δίνει τη Νέα Δημοκρατία με προβάδισμα 14,5%. Έδωσαν τη Νέα Δημοκρατία στο 32%, τον ΣΥΡΙΖΑ στο 17,5%, το ΚΙΝΑΛ στο 17%, το ΚΟΚΟΕ στο 5%, την Ελληνική Λύση και το ΜΕΡΑ25 στο 2%. Ποια είναι όμως η Abacus Research? Σύμφωνα με την ταυτότητα στην ιστοσελίδα της, εδρεύει στους αμπελόκηπους, ενώ αίσθηση προκαλεί το γεγονός ότι διαθέτει λογαριασμό email στην Google. Την ίδια στιγμή τα στοιχεία που έχει δώσει στο Γενικό Εμπορικό Μητρό είναι ολίγων μπαγιάτικα, καθώς παραπέμπει σε ανύπαρκτη ιστοσελίδα. Παράλληλα, τάζει αμοιβή σε όσους συμμετέχουν στις έρευνές της. Ωστόσο, η συνέχεια είναι ακόμα πιο απολαυστική. Ο λογαριασμός που διαθέτει στο Facebook προχωρά σε διάφορες περίεργες αναρτήσεις. Από διαφημιστικές δημοσιεύσεις με μπύρες σε μπαρ, σε ανορθόγραφα κείμενα στα οποία κάνει ίδια like και σε post με φράσεις όπως «Γεια σας, κορίτσια». Μάλιστα, σύμφωνα με πληροφορίες, τέλεχος της εταιρείας που διεξήγαγε την έρευνα είναι αντιπρόεδρος σε ΜΚΟ που συνδέεται με την οικογένεια Μητσοτάκη. Φυσικά η δημοσκόπηση δεν έμεινε ασχολίαστη από το Twitter.